Όπως έχει αναφερθεί και σε προηγούμενο βίντεο, όλα τα παλιά κόμματα του Κοινοβουλίου μας, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, ΚΚΕ, ακολουθούν μια νεοφιλελεύθερη πολιτική. Είναι ακραία και απροκάλυπτα νεοφιλελεύθερα. Παρακολουθούν, επηρεάζονται και κατευθύνονται από τις δεξαμενές σκέψεις του κόμματος των Δημοκρατικών, των ΗΠΑ και των ιδρυμάτων που έχουν υπό την επιρροή τους. Συγχαρητήρια λοιπόν στους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ και στα στελέχη του που αποφάσισαν να ψηφίσουν για πρόεδρό τους τον πιο ακραίο νεοφιλελεύθερο από τις δύο επιλογές που είχαν στο τέλος. Προφανώς επέλεξαν να μην κρύβονται πίσω από τον ψεύτικο μανδύα μιας δίθεν αριστεράς και να τον αποτινάξουν από πάνω τους. Μπράβο τους. Επόμενη κίνηση θα πρέπει να είναι μετονομασία, εκτός και αν πιστεύουν ότι θα πρέπει να διατηρήσουν αυτή την επωνυμία για τους ψηφοφόρους τους που δεν έχουν πάρει χαμπάρι τίποτα ακόμη. Αυτό θα το αποφασίσει φαντάζομαι η κεντρική τους επιτροπή. Απίθανο επίσης τι μπορεί να κάνει σύμμαχος χώρα ΗΠΑ με την σωστή προώθηση σε τηλεοπτικούς διάβλους και διαδίκτυο. Ένα μπράβο εδώ στην πρεσβεία των ΗΠΑ που λογικά ανέλαβε αυτό το βάρος. Ένας Στέφανος Κασελάκης κυριολεκτικά από το πουθενά ήρθε και σάρωσε στον ΣΥΡΙΖΑ. Φυσικά να δώσουμε συγχαρητήρια και στον νεοφιλελεύθερο νυν βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα, που συνεργάστηκε άψογα με την σύμμαχο χώρα, το Ίδρυμα Κλίντον κλπ. Αξίζουν και σε αυτόν πολλά μπράβο. Στο ψευδεπίγραφα αριστερό κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ κυριάρχησε λοιπόν όχι ότι οι άλλοι ήταν κάτι διαφορετικό, αλλά ο Στέφανος βγάζει μάτι τι εκπροσωπεί, ένας άνθρωπος ο οποίος από τα 14 του είναι στη ΣΥΠΑ, σπούδασε στο ιδιωτικό πανεπιστήμιο των ΗΠΑ Wharton School, υπήρξε υπάλληλος της Goldman Sachs, είναι εφοπλιστής και στον ιδιωτικό του βίο δεν κρύβει ότι είναι ομοφυλόφιλος. Τίποτα από αυτά δεν επηρέασε αρνητικά τους φίλους του ΣΥΡΙΖΑ. Ξεκάθαρα προσωπική επιτυχία του Στέφανου Κασελάκη, του οποίου η εμφάνιση, ο τρόπος του φέρεστε και η προβολή του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τηλεοράσεις ήταν αρκετά να επηρεάσουν θετικά τελικά τους ψηφοφόρους. Εν τω μεταξύ, κανένας δημοσιογράφος δεν μπήκε στη διαδικασία να ψάξει πώς εμφανίστηκε ο Στέφανος και τον προετοίμαζαν και για πόσο καιρό. Μάλλον υπάρχει έλλειψη καλών δημοσιογράφων.